He won't fail. Δεν θα αποτύχει. Never. Ποτέ. And tonight is a celebration of that. Και απόψε γιορτάζουμε αυτό το γεγονός. Often we remember on Easter Friday and Saturday. Και όταν έχουμε να θυμόμαστε την Παρασκευή και το Σάββατο, We remember Jesus as the sacrificial lamb. τον θυμόμαστε σαν το αρνί το που θυσιάστηκε. But he wasn't just a sacrificial lamb. Αλλά δεν ήταν μόνο το αρνί για το He θυσιαστήριο. became the greatest victor this world has ever known, our victorious king. Amen. Ήταν ο μεγαλύτερος Amen. νικητής που γνώρισε Amen. ο κόσμος. Ο δικός μας τριαμβευτής Θεός. He Αμήν. won every victory we will ever need. Εκείνος κέρδισε όλες τις νίκες που εμείς θα χρειαστούμε οποτεδήποτε μπροστά If μας. we ever lived in a time when we need to believe that there is someone that will not fail us, Και αν είναι να σκεφτούμε κάποιον που δεν θα μας απογοητεύσει, it is now. είναι ο καιρός It να το is κάνουμε now. τώρα. He won't just Τώρα. not disappoint us, he won't fail us. Όχι απλώς δεν θα μας απογοητεύσει, αλλά δεν θα μας κάνει να αποτύχουμε. Amen. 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 Hallelujah. And he wants to speak that to those of us that are here tonight. Και θέλει να το πει αυτό το πράγμα σε εμάς που βρισκόμαστε εδώ σήμερα. I think that when we look at Friday, what happened on the events on Friday, Και καθώς κοιτάζουμε τα γεγονότα που συνέβησαν την Παρασκευή, that Jesus went to the cross. ο Ιησούς πήγε στο Σταυρό. It was a statement that we matter to God. It was proof the heart of God cares about us. Ήταν μια δήλωση που έκανε ο Θεός, μια απόδειξη ότι εκείνος ενδιαφέρεται για μας. He is our solid rock. Εκείνος είναι ο βράχος ο σταθερός μας. He made a very powerful statement on Friday. Και έκανε μια πολύ δυναμική δήλωση την Παρασκευή. He stated, Δήλωσε, it is finished. τετέλεστε, It is finished. τελείωσε. The rock said, it's finished. Αυτό που είπε είναι τελείωσε. It seems like just 3 small words, 3 μικρές λέξεις στα αγγλικά, but it Αλλά- is his global assignment. αλλά μας δείχνει την παγκόσμια δήλωση του. His assignment in Matthew chapter 20:28 was, Είναι αυτό που λέει στο κατά Ματθαίον 20 και 28. just as the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many. Όπως ο Υιός του ανθρώπου δεν ήρθε για να υπηρετηθεί, αλλά για να υπηρετήσει και να δώσει τη ζωή του λύτρο για χάρη πολλών. When he went to the cross Όταν πήγε στο and he Σταυρό uttered that statement, και δήλωσε αυτό το γεγονός, τη it δήλωση, is finished. τετέλεστε, One τελείωσε, word in Greek, 3 words in English. μια λέξη στα ελληνικά, 3 στα αγγλικά, It was so important for all that would happen beyond that moment. ήταν τόσο σημαντικό για τα οτιδήποτε θα συνέβαινε πέρα από αυτό. He had lived for 33 years. Έζησε 33 χρόνια, He fulfilled over 300 specific prophecies about himself. Ολοκλήρωσε οι 300 προφητείες Προφητείες. μέσα από τη γραφή που ήταν για τον εαυτό του He paid the ultimate price και πλήρωσε το απότερο τίμημα for someone else. για κάποιον άλλο. He gave his life for you and I. Έδωσε τη ζωή του για σένα και μένα. It was the cruelest form of death. Ήταν ο πιο άσκημος, φρικτός θάνατος. Crucifixion Η σταύρωση was a method that the Romans mastered ήταν μια μέθοδος την οποία χρησιμοποιούσαν οι κυρίαρχοι Ρωμαίοι to have expert torture ώστε να έχουν ειδικούς βασανιστές, by flogging a person ώστε να βασανίζουν το άτομο and tearing the flesh from the body και να ξεχωρίζουν τη σάρκα από το σώμα to του, bring them to the point of death but not dying. να το φέρνουν σε σημείο θανάτου, αλλά να μην το επιτρέπουν να πεθάνει. And then he was nailed to the cross. Και μετά καρφωνότανε απάνω στο σταυρό.
where he called to his father Και εκεί καλούσε τον πατέρα and του. made the statement, Όπου κάλεσε τον πατέρα του και έκανε τη "It δήλωση. is finished." Έχει τελειώσει, 2 τετέλεστε. Corinthians tells us he was made sin for you and I. Και στην Κορινθίους μας λέει ότι εκείνος έγινε αμαρτία για σένα και μένα. He never knew any sin, Αυτός που δεν γνώρισε ποτέ αμαρτία. but he is the righteousness of God. Αλλά αυτός ο δίκαιος του Θεού. And when we invite Jesus into our life, Και όταν τον καλούμε τον Ιησού στη ζωή μας, it's like putting on a cloak of righteousness. είναι σαν να φορούμε το μανδύα της δικαιοσύνης. We cover ourselves. Μας καλύπτουμε τον εαυτό μας. All of our failures and fears, Όλες οι αποτυχίες μας και οι φόβοι μας, all of the things that we've done, we give them to the Lord. οτιδήποτε έχουμε κάνει το δίνουμε στον Κύριο. And when God, the Father, looks at us, Και ο Πατέρας Θεός κοιτάζει σε μας. He sees us clothed in the royal robe of the righteousness of Jesus. Και μας βλέπει ενδεδειμένους με την βασιλικό μανδύα της δικαιοσύνης που ο Ιησούς μας έδωσε. We know the story, we hear it every year. Την ξέρουμε την ιστορία και την ακούμε κάθε χρόνο. He took our sins, He took our punishment. Εκείνος πήρε την αμαρτία μας, πήρε την τιμωρία μας, He suffered that pain for you and I. υπέφερε τον πόνο για σένα και μένα. But I think it's important again to remember, Αλλά νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να θυμόμαστε He wasn't just a sacrificial lamb. ότι δεν ήταν απλώς το αρνείο που πήγε για να θυσιαστεί. I wanted Victor to sing this song so much Και μ' αρέσει να ψάλουμε εκείνο το τραγούδι που μιλάει για νίκη, because it speaks of not just the Lamb of God, but the victorious Son of God. γιατί Amen. δεν μιλά μόνο σαν τον Ιησού, το αρνείο που θυσιάστηκε, αλλά σαν τον νικηφόρο, τροπεοφόρο He Ιησού. will not fail. Amen. Εκείνος δεν θα αποτύχει. He won't. Ever, He won't fail us. Δεν θα αποτύχει και δεν θα μας απογοητεύσει. Ποτέ μα ποτέ. If we choose Him, Αν τον διαλέξουμε, we will not suffer death forever. δεν θα υποφέρουμε θάνατο. Instead, Αντί θανάτου, we will live forever. θα ζήσουμε Amen. για πάντα. That's our Redeemer. That's His great love. Αυτός είναι ο λυτρωτής μας. Αυτή είναι η μεγάλη του αγάπη. The word tetelestai, or it is finished. Sorry. The word tetelestai means it is finished. Η λέξη αυτή που λέμε τετέλεστε σημαίνει τελείωσε, έχει But τελειώσει. in the New Testament, Αλλά στην Καινή Διαθήκη it also is an accounting term. είναι και ένας όρος λογιστικής. I love this. Και μ' αρέσει αυτό. Think about all the bills you have. Σκεφτείτε All the things you όλους owe. τους λογαριασμούς που έχετε να πληρώσετε. And what would happen if your bill wasn't paid? Και τι θα συνέβαινε αν ο λογαριασμός σας δεν πληρωνότανε The person you owed would come to your door, και το άτομο το οποίο του χρωστούσες ερχόταν στην would πόρτα σου, knock on the door, χτυπούσε την πόρτα and he would hammer the bill to the door. και με ένα σφυρί θα κάρφωνε το λογαριασμό στην πόρτα σου. Your neighbors would know how much you owed and to whom. Οι γείτονες σου θα γνωρίζανε πόσα χρωστάς. Think about that. Σκεφτείτε το αυτό. Your Visa bill, your Η κάρτα σου, MasterCard, η κάρτα your της American τράπεζας σου. Express. Αυτές οι κάρτες όλες, η Visa, η Hammered American on the Express. door. Κρεμόντουσαν εκεί στην πόρτα. And everybody would know just how much you owed. Και όλοι θα ξέρανε πόσα εσύ χρωστάς. But this is what's so beautiful about Jesus. We all had a debt we could not pay. Αλλά αυτό είναι το όμορφο με τον Ιησού Χριστό. Όλοι είχαμε ένα χρέος το οποίο δεν μπορούσαμε να We were πληρώσουμε. born in sin. Γεννηθήκαμε σε αμαρτία. We could never clear that bill away. Ποτέ δεν θα μπορούσαμε Hallelujah. να ξεκαθαρίσουμε αυτό το But λογαριασμό. Jesus went to the cross. Αλλά ο Ιησούς πήγε στο Σταυρό. And you know what happened?
Και ξέρετε τι συνέβη When και you would pay your bill, όταν πλήρωνες τον λογαριασμό σου, they would write on the bottom of the bill, γράφανε στο τέλος του λογαριασμού Tetelestai. τετέλεστε. I love that. Μ' αρέσει αυτό. Paid in full. Πληρώθηκε εξ ολοκλήρου. And they would take another nail Και έπαιρναν ένα δεύτερο καρφί and they would nail it up on the door. και το κάρφωνα στην πόρτα. No more debt. Δεν No υπήρχε πια more το debt. χρέος. The debt is gone. Ο θάνατος Hallelujah. έφυγε. Hallelujah. They drove nails into both hands of Jesus. Έβαλαν καρφιά στα δυο χέρια του Ιησού They drove Χριστού nails into his feet. και έβαλαν καρφί στα πόδια του. And when they did that to him, Και όταν το έκανε αυτό σε εκείνον, it was a sign our debt was paid in full. ήταν Hallelujah. σημείο ότι το χρέος μας πληρώθηκε εξ ολοκλήρου. The death of Jesus on the cross Ο θάνατος του Ιησού Χριστού στο Σταυρό was full payment ήταν η πληρωμή μας for every sin. για κάθε αμαρτία. Think about that. Σκεφτείτε το What if it αυτό. was on the door of your house? Τι αν ήταν εκεί στην πόρτα του σπιτιού σας. You owe for every lie you've ever told. Να χρωστούσες για κάθε ψέμα το οποίο είπες. Every time you stole a piece of candy or an olive at the grocery store. Κάθε φορά που κλέβεις ένα γλυκό ή μια ελιά από το σούπερ μάρκετ. Every time you ran a red light. Κάθε φορά που διαβάζεις Pérez, to kukino fonari. αυτό. It would be written there. Θα γραφόταν εκεί. You owe this. Όλα αυτά. You owe this. Είσαι όλα αυτά. But Jesus, Τα when he went to χρωστούσες. the cross, Τα χρωστούσες όλα αυτά. Αλλά όταν ο Ιησούς πήγε στο Jesus Σταυρό, paid it all. ο Ιησούς Hallelujah. τα ξεπλήρωσε Hallelujah. όλα. He paid it in full. Τα Hallelujah. ξεπλήρωσε. Hallelujah. I don't owe that debt anymore. Δεν χρωστάω αυτό το χρέος πια. In Romans 6:23 says, the debt for our sin is death. Στους Ρωμαίους λέει 6:23, the debt, το χρέος της αμαρτίας είναι θάνατος. amen, be eternally separated from God. Υπάρχει ο εντελώς χωρισμός από τον Θεό. But guess what? Αλλά μαντέψτε, When you believe on Jesus, όταν πιστέψετε στον Ιησού, you get eternal life. κερδίζετε αιώνια The ζωή. debt is paid Ο θάνατος through Jesus πληρώθηκε. Christ our Lord. Ο Ιησούς Χριστός ο Κύριος. When Jesus uttered those three words in English, the one word in Greek from the cross, Όταν ο Ιησούς Χριστός είπε αυτές τις τρεις λέξεις και τη μία στα ελληνικά πάνω στο Σταυρό. when he said, it is finished, when he said, tetelestai, Όταν είπε τετέλεστε, έχει τελειώσει. I wonder if we can't think tonight Σκέφτομαι αν μπορούμε να δούμε απόψε that the first word, ότι η πρώτη λέξη, the first word that came to him η πρώτη λέξη που ήρθε σε εκείνον was the word to hell. ήταν η λέξη για την κόλαση. The word to hell. Η λέξη για την κόλαση. I'm hammering, I'm letting hell know. Καρφώνω, You won't win. δεν You θα κερδίσεις won't άλλη. win. Δεν θα κερδίσεις. Jesus Christ Ο Ιησούς Χριστός went into hell. νίκησε την κόλαση. He descended into hell. Πήγε στην στην κόλαση. κόλαση. And he preached to people who were captive. Και κήρυξε στους ανθρώπους που ήταν δέσμοι They were εκεί. set free. Εκμάλλονται εκεί και ελευθερώθηκαν. I kind of believe that all of hell shuddered in disbelief. They were fearful. We thought we won. Hell thought it had won. Όλοι αυτοί εκεί θα σύονταν για το... Δεν θα πίστευα, θα τρόμαξαν με αυτό που γινότανε. But Jesus came. Αλλά ο Ιησούς ήρθε. Jesus went into the darkest place. Ο Ιησούς στον πιο σκοτεινό The μέρος place κέρδισε. of the lost. Εκεί που ήταν ο He χώρος said, του I'm χαμένου του here to απολολότα. deliver you. Είπε, έρχομαι εδώ για να σας I ελευθερώσω. am here to rescue people from the clutch, the hold of Satan in hell. Είμαι Amen. εδώ
για να σας ελευθερώσω από τις αλυσίδες που σας κρατούν δεμένους. I think that same day when Jesus declared, "It is finished," Πιστεύω ότι την ίδια μέρα που ο Ιησούς διακήρυξε «Έχει τελειώσει, τετέλεστε», earth was probably overwhelmed. η γη είχε υπερχειλιστεί εκείνη την ημέρα. That someone would pay the debt of anyone and everyone that would ever live. Κάποιος πλήρωσε το χρέος για οποιοδήποτε, για όλους και για αυτούς που θα γεννηθούν μετά. Earth was overwhelmed. They didn't understand. The earth didn't understand Η this γη love. δεν καταλάβαινε, δεν κατανοούσε αυτόν το μέγεθος της αγάπης, αυτήν την αγάπη. But the third nail that I like the best, Αλλά το τρίτο καρφί και είναι αυτό που μου αρέσει when περισσότερο. the third nail was hammered, Όταν το τρίτο καρφί σφυρολατήταν πάνω στην πόρτα. I think heaven began to rejoice. Πιστεύω ότι εκεί το σφυρί αρχίζονταν να χαιρότανε. Because heaven was getting ready Γιατί ο ουρανός ετοιμαζότανε for all those that would believe in the Son of God, για όλους που θα πίστευαν στο Γιο του Θεού. for those that would believe He was the risen Savior. Σε όλους που θα πίστευαν ότι Hallelujah. είναι ο ανεστημένος Κύριος. Heaven was getting ready, hallelujah, Αυτός που praise χτυπούσε God, το σφυρί ήταν to έτοιμος. receive you and me and whosoever would Και ο believe ουρανός that Jesus was alive. Ο ουρανός Hallelujah. ήταν έτοιμος να δεχτεί Hallelujah. εσένα και εμένα. Hallelujah. Και οποιοδήποτε θα ήταν για να πιστέψει Heaven σε began to εκείνον. rejoice. Hallelujah. Θα They're χαιρότανε coming και θα home. γολανότανε. Hallelujah. There's a Αλληλούια. place for them. Hallelujah. Jesus made the way. Ο Ιησούς Hallelujah. άνοιξε Hallelujah. το δρόμο. Hallelujah. Αμήν. Αλληλούια. Hallelujah. When that last nail was pounded. Όταν Hallelujah. αυτό το τελευταίο καρφί σφυριλατότανε, God folded up every debt we would have. Every debt of sin. κάθε χρέος μας που είχαμε αμαρτίας ξεπληρωνότανε. And Jesus says, Ο Ιησούς είπε, I paid your debt. πλήρωσα το I χρέος paid σου. your debt. Πλήρωσα το χρέος He σου. didn't just die paying your debt, Δεν πέθανε απλώς πληρώνοντας το but χρέος he σου. rose again. Αλλά Hallelujah. αναστήθηκε ξανά. He finished the deal. Amen. Τελείωσε Hallelujah. τη συμφωνία. And I like that Αμήν. too. Και That μ' was αρέσει αυτό. folded up on the door. But you know what I think he did? Here's your debt, and it says it's paid. Είναι εκεί το χρέος σου, ήταν καρφωμένο πάνω στην πόρτα και έλεγε είναι πληρωμένο. But I think he walked up to the door, Αλλά νομίζω πήγε μέσα στην πόρτα and he even took the bill away so you couldn't even remember it, couldn't even look at it. και το τράβηξε Amen. από την πόρτα ώστε να μην υπάρχει καθόλου He και να μην doesn't πεσίζει. want us to remember those sins. Yes, they happened. Δεν θέλει να θυμόμαστε αυτές τις αμαρτίες μας. Ναι, έγιναν. But what does he say? Αλλά τι λέει? When you ask him to forgive you, Όταν ζητάς να What σε does he συγχωρέσουν, τι κάνει? he throws away our sins Ρίχνει τις αμαρτίες as σου far as the east is τόσο from the west. από, Hallelujah. τις ρίχνει από την Ανατολή στη Δύση. He doesn't remember them anymore. Δεν τις θυμάται πια. Are you sure, God? You don't remember when I stole that olive in the grocery store? And not just one, I ate 10 olives out of the olive barrel. Ella. Και κύριε αλήθεια δεν θυμάσαι που εγώ έφαγα εκείνα τα μικρές καραμελίτσες από και εκείνες τις 10 ελιές από το βαρέλι των ελιών. Nope, don't remember a single olive, not even the pit. He Δεν- doesn't remember. Δεν θυμάμαι καθόλου καμία από τις ελιές αυτές. Τίποτα. He tore it down and he threw it away. Το Hallelujah. πέταξε, το έσκησε και το Hallelujah. πέταξε. Hallelujah. Hell was afraid. Η κόλαση Hell φοβότανε. thought it had won. Η κόλαση δεν νόμιζε ότι Νόμιζα. Νόμιζε. It thought it had won. Yeah, νόμιζε. And earth, can someone love us so much? Και η γη σκεφτόταν, κάποιος μας αγάπησε τόσο And πολύ. heaven began to rejoice. Και ο ουρανός Hallelujah. άρχισε να χαίρεται. Make room. Α- Make more room. Κάντε περισσότερο Make more χώρο. room. Έκανε The περισσότερο children of χώρο. God, Ώστε the τα παιδιά children του of Θεού God are getting ready Τα παιδιά to του come to Θεού heaven forever and ever. να εισέλθουν στον ουρανό για πάντα και για πάντα να είναι έτοιμα. Hell lost Η κόλαση and έχασε heaven won. και ο ουρανός κέρδισε. Revelation chapter 1:18 says,
Αποκάλυψη 1 και 18 λέει I am the living one. I was dead, and now look, I am alive forever and ever, and I hold the keys of death and Hades. Hallelujah. και αυτός που ζει, είμαι εγώ αυτός που ζει και έγινα νεκρός και δες είμαι ζωντανός στους αιώνες των αιώνων, αμήν, και έχω τα κλειδιά του Άδη και του θανάτου. Every step Jesus took on Good Friday, Κάθε βήμα που έκανε ο Ιησούς τη Μεγάλη Παρασκευή, every step said, I love you. κάθε βήμα του I love έλεγε you. «Σ' αγαπώ». I don't know about you, Δεν ξέρω για σένα, but sometimes it's so wonderful just to know that even if I'm not sure about anybody else, είναι I τόσο, know He loves me. είναι τόσο καλό να γνωρίζω, αν και δεν το κάνει κανένας, ότι κάποιος με αγαπά. If you're not sure, look to heaven. Αν δεν είσαι σίγουρος, κοίταξε στον ουρανό. His cross Ο σταυρός του and the nails και τα καρφιά are proof that He will do anything to forgive you, that you could be with Him. αποδεικνύουν ότι μπορεί να κάνει, να συγχωρέσει τα πάντα για σένα, για να μπορείς να είσαι μαζί του. As Εσύ. I was preparing this, I was thinking, you know, we often think gold is the most precious metal in the world. Όταν το έκανα αυτό το κήρυγμα, σκεφτόμουν ότι νομίζουμε ότι το χρυσό είναι το πιο πολύτιμο μέταλλο στον κόσμο. But you know, the Romans would reuse and reuse and reuse the nails, the Αλλά spikes, the οι spikes. Ρωμαίοι χρησιμοποιούσαν και ξαναχρησιμοποιούσαν και ξαναχρησιμοποιούσαν τα καρφιά And της those σταυρού. spikes would become very rusty. Και αυτά τα καρφιά δεν σκουριάζανε. They did. Δεν σκουριάζανε, συγγνώμη, ναι. Ναι. And I was thinking as I was writing this, Ιησούς but He πέθανε, lives. αλλά But ζει. He lives. Αλλά ζει. He has the last word. Αυτός έχει Hallelujah. τον τελευταίο λόγο. I was thinking about this, you know, it works well in English, not so much in Greek, but in lots of times we add an ending to words. Μερικές φορές βάλουμε κάτι το τέλος σε ένα λέξη. To a verb. Κατάληξη. Βάζουμε μια κατάληξη. And it puts a word in the past tense. Και βάζουμε αυτόν το βάζουμε στον αόριστο. I'm going to say, I want to use this, even though I know it doesn't work as well in Greek. Και θα το χρησιμοποιήσω, αν και ξέρω ότι δεν ακούγεται καλά στα ελληνικά. Mohammed lived. Ο Μοχάμετ έζησε. Buddha said. Ο Βούδας είπε. είπε. Joseph Smith walked. Ο Τζόζεφ Σμιθ περπάτησε. Confucius laughed. Ο Κομφούζιος έφυγε. In English, it's easier, I know, than in Greek. But it gives you an example. These are all things that happened in the past. Αλλά ίσως στα ελληνικά να μην έβγαινε πολύ, αλλά στα αγγλικά λέει ότι όλα αυτά συνέβηκαν στο παρελθόν. But when we speak of Jesus, Αλλά όταν μιλούμε για τον Ιησού, it's always now. μιλούμε για το τώρα. Jesus speaks. Πάντοτε για το τώρα. Jesus lives. Ο Ιησούς λέει. Jesus heals. Ο Ιησούς ζει. Jesus Ο baptizes. Ιησούς θεραπεύει. Ο Jesus Ιησούς walks. βαφτίζει. Ο Ιησούς Jesus περπατά. talks. Jesus is with you. Ο It's Ιησούς He μιλά. Ο always Ιησούς είναι μαζί σου. is. He is. Είναι. I'm going to choose to follow someone that always is alive rather Θέλω than να someone διαλέξω that's να dead. ακολουθώ κάποιον που είναι πάντοτε ζωντανός, I like παρά what- κάποιον που είναι του παρελθόντος. What Job says in Job chapter 19 verse 25. Αυτό που είπε ο Ιώβ, I know 19 και 25, that my Redeemer lives. He lives. And that in the end, he will stand on the earth. επειδή ξέρω ότι ο λυτρωτής μου ζει και θα εγερθεί στους έσχατους καιρούς επάνω στη γη. He lives because he said, tetelestai, because he said it is finished. Και ζει γιατί είπε τετέλεστε, έχει τελειώσει. He won over death. Νίκησε τον He θάνατο, won over the grave. νίκησε τον He τάφο, won over hell. νίκησε την κόλαση. Romans chapter 8 verse 11. Ρωμαίους 8 και 11. And if the spirit of him
who raised Jesus from the dead is living in you. He who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of his Spirit who lives in you. Και αν το πνεύμα εκείνου που ανέστησε τον Ιησού από τους νεκρούς κατοικεί μέσα σας, αυτός που ανέστησε τον Ιησού από τους νεκρούς θα ζωοποιήσει και τα θνητά σας σώματα διαμέσου του πνεύματός του που κατοικεί μέσα σας. I believe the Lord is getting ready to visit the earth with the greatest healing ministries we've ever seen. Miracles. Πιστεύω ότι το Πνεύμα του Θεού είναι έτοιμο να επισκεφτεί τη γη με τον πιο θαυμαστό τρόπο, με θαύματα και διαθεραπείες. Because the scripture says that he suffered and he was tortured that we could be healed. Γιατί η Γραφή λέει ότι αυτός ταλαιπωρήθηκε και βασανίστηκε για να μπορέσουμε εμείς να έχουμε θεραπεία. Miraculous healing depends on us believing in the miracle of the resurrection today. Θαυματουργικές θεραπείες θα γίνονται για αν πιστέψουμε σε αυτή την Ανάσταση σήμερα. The resurrection Η Ανάσταση of Jesus του Ιησού changes everything. άλλαξε τα πάντα, αλλάζει τα πάντα. When you ask him into your life, Όταν του ζητάς να έρθει στη ζωή it σου, changes you. σε αλλάζει εσένα. And not just one time, Όχι μόνο μία but φορά, every day as you live for him. αλλά καθημερινά καθώς ζεις You για are Εκείνον. changed. You become more like him. Αλλάζεις και μοιάζεις περισσότερο σε Εκείνον. People are looking all over for an answer and for help, Άνθρωποι γυρίζουν και ψάχνουν απαντήσεις but γύρω-γύρω, they're not looking in the right direction. αλλά δεν κοιτάζουν στη σωστή κατεύθυνση. The resurrection solves our problems. Η Ανάσταση είναι αυτή που λύει τα προβλήματά μας. We're getting ready here to close in just a minute ahead of the fireworks. Και φτάνουμε στο τέλος για να κλείσουμε πριν αρχίσουν και τα πυροτεχνήματα. But I want to talk for just a moment about 3 women. Αλλά θέλω να σας φέρω στο νου 3 γυναίκες. They were discussing a problem when the answer was right in front of them. Συζητούσαν το πρόβλημα τους ενώ η απάντηση ήταν μπροστά τους. They were set on doing what they thought was their assignment, Ήθελαν να κάνουν αυτόν το οποίο ήταν δεδομένο, that they almost missed their greatest miracle. ώστε σχεδόν Ryan. θα είχαν χάσει το μεγαλύτερο θαύμα. Mark chapter 16, verses, the second part of 2 to 4. Μάρκος 16, το δεύτερο μέρος του εδαφίου μέχρι και το 4. This is about Mary, the mother of Jesus, Είναι η Μαρία, η μητέρα του Ιησού, Mary Magdalene, η Μαρία η Μαγδαληνή and Salome. και η Μαρία η Σαλόμη. They were on their way to the tomb, and they asked each other, who will roll the stone away from the entrance of the tomb? But when they looked up, they saw that the stone, which was very large, had been rolled away. Έρχονται στον τάφο όταν ανέτειλε ο ήλιος και αναμεταξύ τους έλεγαν, ποιος θα αποκυλήσει σε εμάς την πέτρα από τη θύρα του μνήματος? Και καθώς σήκωσαν το βλέμμα τους, παρατηρούν ότι η πέτρα ήταν ήδη αποκελισμένη, επειδή ήταν υπερβολικά μεγάλη. It was early, very early Sunday morning, Ήτανε πολύ πρωί, ξημερώματα Κυριακής. just after sunrise. Μόλις ανέτειλε ο ήλιος, These 3 women were on their way to the tomb. αυτές οι 3 γυναίκες ήτανε στον δρόμο για τον τάφο. They were coming to the burial place of Jesus. Ερχόντουσαν στον τόπο ταφής του Ιησού. And look what the scripture said. They're saying to one another, Και κοιτάξτε τι λέει η Γραφή. Έλεγε η μια στην άλλη, who will roll the stone away? ποιος θα κυλήσει το βράχο, την πέτρα από μπροστά. They were talking to one another. They were carrying the spices they were going to put on his body. Μιλούσαν η μια στην άλλη μεταφέροντας όλα τα αρώματα και αυτά που θα έβαζαν στον τάφο, που They θα were going έπαιρναν to μαζί τους. put those spices on there because as a body decays, it begins to smell, and this is going to help keep the smell away. Και έπαιρναν όλες αυτά τα αρώματα μαζί τους, γιατί στον τάφο, μετά τη ταφή, το σώμα μύριζε. These ladies thought, we want to make this body smell good as long as we can. Και αυτές οι γυναίκες έλεγαν ότι θα κάνουμε αυτό το σώμα
να μυρίζει όσο το δυνατό καλύτερα και όσο πιο πολύ μπορεί. So they're carrying the spices. Έτσι μετέφερα λοιπόν, They're looking at one another. κοίταζαν η μια την άλλη. Who will roll the stone away? Ποιος θα κυλήσει την πέτρα? Who's going to move the rock Ποιος θα that's μετακινήσει hiding our Savior? αυτό το βράχο που τον κρατάει, που μας ξεχωρίζει από τον σωτήρα μας? They were looking in the wrong direction. Κοίταζα σε λάθος προσδιορισμό. Verse 4 says, Κατεύθυνση. but when they looked up, Αλλά η Γραφή λέει, όταν κοίταξαν απάνω, they realized κατάλαβαν the answer had already come. ότι η απάντηση ήταν εκεί ήδη. God had already taken care of it. Ο Θεός είχε το φροντίσει για αυτό το πράγμα ήδη. Telestai. Τελείωσε. Telestai. It was Τελείωσε. already taken care of. Έχει ήδη φροντιστεί. We live in a world full of questions. Ζούμε σε έναν κόσμο γεμάτο από ερωτηματικά. And we're looking everywhere. People are looking everywhere for the answer. Και οι άνθρωποι ψάχνουν παντού για τις απαντήσεις. So oftentimes people are repeating to one another the same problem over and over and over. Και πολλές φορές επαναλαμβάνουμε ο ένας τον άλλον τα ίδια προβλήματα και τα ίδια και τα ίδια. The Lord is saying to us tonight, Ο Κύριος μας λέει απόψε, in me, σε μένα your needs are met. οι δικές σου ανάγκες έχουν Telestai. φροντιστεί. It is finished. I'm the answer. Έχει τελειώσει, τετέλεστε, εγώ είμαι η απάντηση. Instead of talking about what to do, Αντί να μιλάτε για το τι θα κάνετε, look up and see what God has already done. σηκώστε τα Hallelujah. μάτια σας και δείτε τι ο Θεός θα Hallelujah. κάνει. Hallelujah. He conquered death. Εκείνος He conquered the grave. θριάμβευσε Hallelujah. And το θανάτου. tonight, He can give you the answers you need. και απόψε μπορεί να σας δώσει την απάντηση που χρειάζεστε. Lord, help us. Κύριε, βοήθα μας. I believe we have a lot to shout about tonight, and I've already heard some fireworks. Και πιστεύω ότι έχουμε για πολλά πράγματα να φωνάξουμε και νομίζω ότι ακούω τα πυροτεχνήματα. Jesus would say to us, Ο Κύριος λέει σε εμάς, Telestai. τελείωσε, It is τετέλεσε. finished. Έχει τελειώσει. Today, if you believe in Jesus, Σήμερα, αν πιστεύεις στον Ιησού, even if you're loaded with problems, ακόμα κι αν είσαι γεμάτος από the προβλήματα, Lord is saying, ο Κύριος λέει, quit looking at the problems, σταμάτα να κοιτάζεις τα quit προβλήματα. looking at the grave. Σταμάτα να κοιτάζεις τον I'm the τάφο. rock. I'm the rock. Εγώ είμαι ο And the βράχος. rock is being rolled away from the tomb. Και ο βράχος έχει κυλήσει και έχει φύγει από τον τάφο. I want to roll your thoughts away from death. Εγώ θέλω να φύγουν οι σκέψεις σας, να διώξω τις I σκέψεις want σας to bring your thoughts to who από I το am. θάνατο και να τις φέρω τις σκέψεις σας That συγκεντρωμένες I am the one στο ποιος είμαι, γιατί είμαι that ο won't ένας fail you. που δεν θα σε I will never απογοητεύσει, fail you. που δεν θα αποτύχει. Christ is our firm foundation. Ο Κύριος είναι το The θεμέλιο rock το on σταθερό which I μας. stand. Είναι ο Hallelujah. βράχος πάνω στον οποίο Hallelujah. He's στεκόμαστε. not in the tomb. Δεν είναι στον τάφο. He's in this room. Είναι Hallelujah. εδώ, σε Jesus αυτό το is here δωμάτιο. in this room. Είναι εδώ, σε αυτό το Hallelujah. δωμάτιο. He doesn't want us to anoint our problems with spices to make them smell good. Δεν θέλει να βάλουμε αρώματα πάνω στα προβλήματα μας για να φαίνονται ωραία. That's what we do a lot of times. Αυτό κάνουμε πολλές φορές. We'll just kind of talk about it, say it'll go away, it'll be okay. Νομίζουμε όταν μιλούμε Kind θα of throw φύγουνε. spices on it. Βάζουμε λίγα αρώματα πάνω σε αυτά. But the Lord says, check the rock. Check what he did. Αλλά ο Hallelujah. Κύριος λέει μετακίνησε το βράχο. He didn't Φύγε. stay in the tomb for them to drop spices all over him. Δεν θα έμενε στον τάφο για να βάζουν απάνω του διάφορα The αρώματα. stone was rolled away, Η πέτρα and μετακινήθηκε. Jesus came forth Και out of the grave. και ο Ιησούς Out of the βγήκε grave. από τον τάφο. He doesn't need Βγήκε burial από τον spices τάφο. because he's alive. Και δεν Hallelujah. χρειαζόταν Hallelujah. αρώματα για το σώμα του, Hallelujah. γιατί ήταν Hallelujah. ζωντανός. Those ladies were looking at one another. Oh, how are we going to move the rock? Αυτές οι κυρίες κοίταζαν η μια την άλλη, όπως θα μετακινήσουμε αυτόν τον And they βράχο. needed to look up and check the rock.
Αλλά χρειαζόταν να κοιτάξουν That απλώς it had been rolled away. και να Hallelujah. εξετάσουν τον βράχο και να δουν ότι εκείνος What μετακινήθηκε. Easter is about. Αυτό είναι το Πάσχα. Check the rock. Μετακίνηση του βράχου. Hallelujah. The rock can move and help any problem that we have. Ο βράχος μπορεί να μετακινηθεί και να λύσει κάθε πρόβλημά Why μας. is Christianity better than any other religion? Γιατί η χριστιανοσύνη είναι καλύτερη από οποιαδήποτε άλλη θρησκεία. Because Jesus the rock. Γιατί ο Hallelujah. Ιησούς ο βράχος He is alive. Hallelujah. είναι ζωντανός. Hallelujah. He doesn't keep us in death. He sets us free to eternal life. Δεν μας κρατάει Hallelujah. σε θάνατο, αλλά μας έχει δώσει ζωή. Did he really conquer death? Ναι, θριάμβευσαν του θανάτου αλήθεια. Check the rock. Κοίταξε το βράχο. I talk to him every day. Τον κοιτάζω κάθε μέρα. He's alive. Είναι ζωντανός. He's alive. Είναι Hallelujah. ζωντανός. Every single day. Hallelujah. Καθημερινά. Is he coming again? Θα ξανάρθει. Check the rock. Εξέτασε το The βράχο. rock says, I'm getting ready. Ο βράχος Hallelujah. λέει, είμαι To έτοιμος split the skies. Hallelujah. να And ασχίσω come τους after ουρανούς you. και να έρθω Take σε you σένα. to be with me. Να σε παραλάβω Forever and ever. Oh, για να είσαι hallelujah. μαζί μου για πάντα και για πάντα. Will he keep his promises? Θα κρατήσει τις υποσχέσεις του. Amen. What did Αμήν. the rock tell the disciples? Θα κάνει αυτό που είπε στους What μαθητές did the του. rock tell Τι the έκανε, τι disciples? τους είπε ο βράχος στους He μαθητές said, του. I will die, Θα πεθάνω, but in 3 days αλλά σε 3 μέρες I will rise again. Θα Hallelujah! αναστηθώ. Jesus is alive. Come on up here, Αλληλούια, ο Victor. Ιησούς είναι He ζωντανός. will not fail. Δεν θα αποτύχει. The stone has been rolled away. Η πέτρα κύλησε μακριά. He rules and reigns forever triumphant. Θα διοικεί και θα βασιλεύει για πάντα The θριαμβευτικά. resurrection Η Ανάσταση is an exclamation είναι μια διακήρυξη on the cross. πάνω στο σταυρό. The resurrection is saying, hallelujah, the world thought they could keep him there, but oh no, he's not there. Η Ανάσταση λέει ότι ο κόσμος ήθελε να τον κρατήσει εκεί, αλλά όχι. He is the stone, he is the rock Είναι ο βράχος, είναι η πέτρα that rolls away any darkness in your life. που διώχνει μακριά κάθε σκοτάδι He στη rolls ζωή away σου. death. Εκείνος αναστήθηκε από τον νεκρούς. Maybe you've looked everywhere Ίσως κοιτάζετε παντού, except the empty tomb. εκτός του άδειου τάφου. Tonight, look and see. It is empty. Απόψε κοιτάξτε και δείτε ότι It is empty. αυτός ο τάφος είναι And he is άδειος. here to change lives all over the world. Είναι άδειος Hallelujah. και είναι εδώ για να αλλάξει τον κόσμο. I don't want a tomb. I want Jesus who is alive. Δεν θέλω Amen. ένα τάφο, θέλω τον Ιησού που είναι ζωντανός. The tomb is empty, Ο τάφος είναι άδειος. but Christ is in my heart. Αλλά ο Amen. Ιησούς Χριστός Hallelujah. είναι στη ζωή μου. Tetelestai. Hallelujah. Tetelestai. Check the rock. Hallelujah. Αλληλούια. It is finished. Εξέταζε το Every βράχο. victory. Είναι Every τελειωμένο. victory. Every Η victory κάθε you will δίκη, ever όλες οι need. νίκες. Hallelujah. Hallelujah. Είναι Every victory. κάθε νίκη. I promise you. Σας υπόσχομαι, Because I know him. γιατί τον γνωρίζω. Not my words. Όχι λόγια I δικά promise you μου. what he said. Υπόσχομαι αυτό που είπε. I won't leave you. Δεν θα σε αφήσω. I won't forget you. Δεν θα σε I εγκαταλείψω. won't leave you without a comforter. Δεν θα σε αφήσω χωρίς παρηγορητή. I will be with you. Θα είμαι μαζί σου. He won't fail. Εκείνος Won't δεν fail. θα αποτύχει. Amen. Αμήν. As we sing this all together, Καθώς το ψάλουμε όλοι αυτό guess μαζί, what? μαντέψτε. Hallelujah. Hallelujah. He's alive. Είναι The rock. ζωντανός. Hallelujah. The rock's not in a tomb. Hallelujah. The rock on which we stand is here with us right now. Ο βράχος πάνω Hallelujah. στον Praise οποίο the name of the στεκόμαστε Lord. Karina, είναι come εδώ help me. τώρα. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Brian, put the words up, please. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you. Yes. Hallelujah. Begin.